Στη δεύτερη από τις τρεις τελικές σειρές 4x100 ανδρών κάτω των 23 ετών. Θα έχουμε τις εξής ομάδες. Ο Όφης στον τρίτο διάδρομο. Σύλλογος Αποφύτων Καλλιεργείου Αθηνών στο 4. Γιάννη Πανάσκα Περιστερίου 5. Κάλιστος 6. Ελευθέριος Βενιζέλος 7. Άτλας Βόλου 8. Πιο αναλυτικά, στον τρίτο διάδρομο Όφη, Σάββας Καραλαμπάκης, Αλέξης Πύρος Τζατζαράκης, Κλάιντι Μπεκύρη, Παναγιώτης Θανάσης Σαμοθράκης. Στον τέταρτο διάδρομο, Σύλλογος Αποφύτων Χορηγείου Αθηνών, Δημοσθένης Ρίγος Εφρέμογλου, Θανάσης Κοταρίδης, Γιώργος Πύρος Λαγκανιανός, Γεράσιμος Καμπίτσης. Στον πέμπτο διάδρομο, Γυμναστικός Όμιλος Γιάννη Πανάσκα Περιστερίου, Ισαάκα Γιάννογλου, Λουκάς Δάσκαλος, Νίκος Ζέκης, Γιάννης Γρανιτσιώτης. Στον έκτο διάδρομο, Αθλητικός Όμιλος Κάλιστος, Μιχάλης Παναγιώτης Χρυσοχώου, Παναγιώτης Αντωνίου, Απόστολος Κάργας, Ανδρέας Νικολόπουλος. Στο 7 Γαμασίμα Ελευθέριος Βενιζέλος Χανίων, Δημήτρης Παπαφράγκος, Νίκος Κλέτσας, Αυγερινός Γιωσές Χαρβατζής και Βασίλης Μίλιος. Και στον 8ο διάδρομο, Αθλητική Ακαδημία Άτλας Βόλου, Φίλιππος Γεωργιτζίκης, Χρήστος Φίλιππος Τακτικός, Γιώργος Καριάνης και Θανάσης Γεραπίνης. Δίνεται η κίνηση στη δεύτερη τελική σειρά 4x100 ανδρών κάτω των 23 ετών. «42-22 αρχική επίδοση για το Γυμναστικό Όμιλο Γιάννη Πανάσκα Περιστερίου με τον Γιάννη Γρανιτσιώτη, τέταρτο αθλητή. Νικήτρια ομάδα της δεύτερης από τις τρεις τελικές σειρές 4x100 ανδρών κάτω των 23 ετών. Αποτελέσματα.